Τώρα κάνουμε το κολπό και το λογικό. Κάτσε κάτω. Μην το φέρε. Κάτσε κάτω. Το γαμάτο είναι ποιος δεν είμαστε εδώ. Τι θα δεις. Έχεις κοτσαδόρο πίσω. Έχεις κοτσαδόρο. Μπορείς να φτιάσεις ένα σκηνή στο κοτσαδόρο. Αυτός από πίσω σου πρέπει να είναι μέσα τώρα. δεν είναι το λέω, δεν το Κλείσε λίγο το τζάμι σου. Θα τραβήξει 2 σκάλες στο χειρόφρονο με λίγη φόρα όμως δώσει σου. Κλείσε το τζάμι να ανοίξει πει νερό. Παίξτε αριστερά. Έλα, λίγο. Αυτό απότομα που είσαι τέτοιο όμως. Άσου λίγο το δεν μπορώ να βγάλει εκεί. Ω Παναγία μου. Πάμε στο νερά γρήγορα.